During the global economic crisis, a fundamental question emerged. How can I sustain myself without an income? That sparked a long investigation, looking for the lost agricultural seeds and the knowledge for growing my own food for free. Παλιές ποικιλίες δεν έχουν χαθεί, τώρα αυτά είναι ευρύδια, είναι μιας χρήσης. Les hybrides font partie souvent d'un package global. Les pesticides, les fongicides, etc., les fertilisants de synthèse. Everybody has a responsibility now to start growing their own food. Because if you don't, you are giving the multinationals permission to control your life. Και γι' αυτό πρέπει να διαφυλάξουμε παραδοσιακούς σπόρους για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτή τη λέλαπα των πολυεθνικών που προσπαθούν να αλλάξουν τον άνθρωπο για να τον κάνουν υποχειριώτες. Ο σπόρος έχει μια τεράστια πολιτική και οικονομική εξουσία. Είναι ο πρώτος κρίκος στη διατροφή μας. Όποιος ελέγχει αυτό τον πρώτο κρίκο της διατροφής μπορεί να μας ελέγξει και εμάς. Πρέπει να διατηρήσουμε τα σπόρια και από σεβασμό στο δημιουργό, αλλά συγχρόνως και από σεβασμό στην κληρονομιά που έχουμε, από τους προγόνους μας. Δεν θα τους αφήσουμε, δεν θα τους επιτρέψουμε να κάνουν παράνομο το πιο αρχέτυπο πράγμα που έχει ο άνθρωπος, το να πάει στη γη, να βάλει ένα σπόρο και να πάρει ένα φυτό για να τραφεί. Γιατί ο σπόρος δεν είναι κανενός. Ο σπόρος ανήκει σε όλους.